Καλώς ήρθατε στο 10ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Έχουμε πλέον μια σταθερή βάση στις προτάσεις και τους λογικούς συνδέσμους. Σήμερα θα εξερευνήσουμε δύο χρήσιμες δομές για την οργάνωση των αποδείξεων και τη βελτίωση της αναγνωσιμότητας του κώδικά μας. Τη λέξη have για την εισαγωγή ενδιάμεσων αποδείξεων και τη λέξη κλειδί suffices για την εργασία με αντίστροφη λογική ή υποστόχους. Αυτά τα εργαλεία θα κάνουν τις αποδείξεις μας πιο δομημένες και κατανοητές. Στο Lean, όταν γράφουμε αποδείξεις, συχνά χρειαζόμαστε να παράγουμε ενδιάμεσες αποδείξεις για να φτάσουμε στον τελικό μας στόχο. Η λέξη κλειδί have μας επιτρέπει να το κάνουμε αυτό με ένα καθαρό και δομημένο τρόπο. Όπως βλέπουμε σε αυτό το παράδειγμα, θέλουμε να αποδείξουμε ότι P και Q συνεπάγεται Q και P. Έχουμε ως υπόθεση μια απόδειξη H του P και Q. Για να κατασκευάσουμε την απόδειξη του Q και P, χρειαζόμαστε ξεχωριστά μια απόδειξη του Q και μια απόδειξη του P. Χρησιμοποιούμε το have HP τύπου P ίσον H left για να δηλώσουμε ότι έχουμε μια απόδειξη του P την οποία ονομάζουμε HP και αυτή προέρχεται από το αριστερό μέρος της υπόθεσης H. Ομοίως γράφουμε ότι HQ που είναι του τύπου Q είναι ίση με H.right. Μας δίνει μία απόδειξη λοιπόν του Q το δεξί μέλος της H. Αφού αποκτήσουμε αυτές τις ενδιάμεσες αποδείξεις, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για να κατασκευάσουμε τον τελικό μας στόχο. Αυτό γίνεται στην πρόταση show Q και P from end.intro HQ.HP. Το have είναι σαν να λέμε έχω ήδη αποδείξει αυτό το κομμάτι και τώρα μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί το have κάτω από την κουκούλα του Lean. Η σύνταξη have age που είναι τύπου P ίσον S άνω κάτω τελεία taf είναι συντακτική ζάχαρη για μία έκφραση της μορφής. Έχω μία συνάρτηση fun που παίρνει ένα όρισμα age του P και αυτό μας δίνει αποτέλεσμα έναν όρο taf και μετά εφαρμόζω το S στον όρο taf. Αυτό σημαίνει ότι η απόδειξη S εφαρμόζεται σε μία ανώνυμη συνάρτηση που δέχεται μία απόδειξη του P την οποία ονομάζουμε age και στη συνέχεια επιστρέφει το taf. Με απλά λόγια το S είναι μία απόδειξη της πρότασης P και το taf είναι μία συνέπεια ή ένας επιπλέον συλλογισμός που βασίζεται σε αυτήν την απόδειξη P. Αυτή η δομή βοηθά στην καλύτερη οργάνωση των αποδείξεων, κάνοντάς τις πιο ευανάγνωστες και διαχωρίζοντας τα βήματα του συλλογισμού. Ενώ το have μας επιτρέπει να δουλεύουμε προς τα εμπρός, από γνωστές αποδείξεις προς νέα συμπεράσματα, η λέξη κλειδί suffices μας επιτρέπει να δουλεύουμε προς τα πίσω ή με υποστόχους. Μας λέει αρκεί να αποδείξω αυτό το συγκεκριμένο πράγμα και αν το αποδείξω τότε ο αρχικός μου στόχος θα ολοκληρωθεί. Το ίδιο παράδειγμα βλέπουμε. Example, age είναι μια απόδειξη του P και Q και θέλω να αποδείξω Q και P. Αφού έχουμε λοιπόν αποδείξει ότι το HP είναι μία απόδειξη του P και προέρχεται από το αριστερό μέλος της H, χρησιμοποιούμε το suffices όπου η πρόταση αυτή σημαίνει αρκεί να αποδείξω ότι έχω μία απόδειξη για την Q την οποία θα ονομάσω HQ και μόλις την έχω μπορώ να τη χρησιμοποιήσω μαζί με το HP που έχω βρει σε προηγούμενο βήμα για να κατασκευάσω την απόδειξη του Q και P. Το Lean τότε θα μας ζητήσει να αποδείξουμε το HQ ότι είναι μία απόδειξη της Q. Η επόμενη γραμμή show Q from end right edge παρέχει ακριβώς αυτήν την απόδειξη από το δεξί μέλος της edge. Έτσι, το suffices χωρίζει την απόδειξη σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα, επιτρέποντάς μας να εστιάσουμε σε ένα υποστόχο κάθε φορά. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για πιο πολύπλοκες αποδείξεις, όπου η άμεση κατασκευή του τελικού όρου μπορεί να είναι δύσκολη. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 10ο βίντεό μας για το Lean 4. Είδαμε πώς οι λέξεις κλειδιά have και suffices
μας παρέχουν ευελιξία και δομή στην κατασκευή αποδείξεων. Το have είναι για την προώθηση συμπερασμάτων, ενώ το suffices για την αναγωγή ενός στόχου σε ένα απλούστερο υποστόχο. Αυτά τα εργαλεία είναι ανεκτήμητα για τη συγγραφή καθαρών, οργανωμένων και επαληθεύσιμων αποδείξεων στο Lean. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.